Θεός μαζί σας. Ευχαριστώ που ήρθατε. Παρόλο που δεν αφήνουν κανέναν άνθρωπο, έρχονται στην πόρτα και ρωτούν για μένα που είναι ο Πατριάρχης Ιρηναίος, δεν εδώ έχει φύγει. Σε άλλους δεν δέχεται κανέναν, είναι κλειδωμένος μέσα. Εγώ είμαι Βλέπετε οι πόρτες εδώ, μία και από την άλλη πλευρά, μία. Τις έχουν κλειδωμένες, εγώ δεν έχω κλειδί. Και είμαι στο δωμάτιό μου. Εδώ είναι ο ναός της Αγίας Θέκλης. 10 χρόνια τώρα ούτε καντήλα δεν ανάβουν. Εμείς καίγαμε 12 κοίμητες καντήλες. Δόξα το όνομα του Θεού. Ευχαριστώ. Ισχυρίζονται όλο ψέματα. Δεν είναι εδώ, εκείνος είναι κλειδωμένος μέσα. Εγώ είμαι κλειδωμένος μέσα στο δωμάτιό μου. Εσείς βλέπετε τις πόρτες. Είναι κλειδωμένες. Εγώ δεν έχω κλειδί. Λοιπόν, ποιος λέει ψέματα? Είναι ντροπή τους να λένε αυτά τα ψέματα και δοξάζω το Θεό που με κρατάει υγιή. Τόσα χρόνια τώρα δεν έχω κάνει μια ιατρική εξέταση. Δοξάζω το όνομα του Κυρίου μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και εύχομαι η χάρις και η ευλογία του Παναγίου Τάφου να είναι πάντα μαζί σας και να μάθει όλος ο κόσμος. Βέβαια γνωρίζουν οι άνθρωποι την αλήθεια πολύ, αλλά αυτοί που δεν ξέρουν ότι είναι όλα ψέματα τα οποία ισχυρίζονται ότι εγώ δεν θέλω να βγω έξω, είμαι κλειδωμένος. Βλέπετε, έχετε στοιχεία, οι πόρτες είναι κλειδωμένες. Εδώ είναι και η άλλη πόρτα της άλλης εισόδου που μπαίνουμε μέσα. Αυτή κλειδωμένη.